Ελλάδα. Δεν ξέρουν να διακρίνουν τη σικιά από την αμυγδαλιά. Δεν φταίνουν τα ίδια τα παιδιά. Έτυχε σε ένα χωριό να δω ένα παιδάκι που είχε έρθει από την Αθήνα στην Κρήτη και είδε ένα γουρουνάκι που κυκλοφορούσε ελεύθερο στο χωριό και φωνάζει στη μαμά του: «Μαμά, τρέχα να δεις ένα κουμπαρά που περπατά». Διότι το καημένο το παιδάκι δεν είναι ανέκδοτο. Ο ίδιος το έζησε. Οι απλοί άνθρωποι στα χωριά μπορούν να διαλέγουν διάφορα χόρτα και ξέρουν τις ονομασίες τους. Στη λαϊκή αγορά, ανώνυμα έτσι, τα χόρτα του βουνού ή τα άγρια χόρτα. Ποια είναι αυτά? Έχουν ονομασίες. Ο γάμος περιγράφεται εδώ πολύ ωραία, ως χαρά πραγματική. Τα μυστήρια της γέννησης. Τι έκανα για να μην μαθιάζονται τα παιδιά? Έκοβαν τα μαλλιά τους σε σημεία ώστε να φαίνονται άσχημα. Δηλαδή όταν το κούρευες και ήταν άσχημος, λέει, δεν θα το μαθιάσει. Πού να φανταστείτε τώρα τι σημαίνει κορόιδο? Λες, είμαι κορόιδο, με έπιασε κορόιδο. Η λέξη κορόιδο της Νέας Ελληνικής είναι το κουρόγιδο. Το κουρεμένο γίδι θα πει κουρόιδο. Και τα κούρευαν έτσι άσχημα για να μην τα μαθιάζουν, όπως και τα μικρά παιδιά. Αυτές οι ηθοπευτικές προσφωνήσεις που γράφει η συνάδελφος, ψυχή μου, ψυχίτσα μου, καρδίτσα μου, καρδούλα μου, φλουρί μου, μανάρι μου, καμάρι μου, πασά μου, αυτή η ζεστασιά, η ανθρώπινη σχέση, η τρυφερότητα. Και βέβαια μετά τα δημοτικά τραγούδια, αυτά τα εξαίσια πραγματικά αριστουργήματα της λαϊκής παράδοσης. Σας εκμυστηρεύουμε ότι για να μελετήσω, που δεν προλαβαίνω τώρα, αλλά θα τα γράψω σε εκτενή βιβλιοπαρουσίαση, αυτά τα ωραία που διάβασα εδώ, παράλληλα με την υψηλή τεχνολογία που έχουμε, έβαζα στο YouTube και άκουγα αυτά τα υπηρώτικα τσάμικα, τα δημοτικά τραγούδια, τη μουσική, τη μαγική μουσική, ώρες ατέλειωτες. Και αξίζει πραγματικά τα νέα παιδιά, και αυτό είναι η ευθύνη των μεγαλύτερων, να νιώθουν υπερήφανα για την ιδιαίτερη πατρίδα τους και όχι στα πλαίσια της αλωτριωμένης παγκοσμιοποίησης σχεδόν να ντρέπονται. Γιατί αυτή η ζωντανή παράδοση μας τιμά και μας διακρίνει από τους άλλους. Είπα και την προηγούμενη φορά και το τονίζω και τώρα. Πρώτα είναι κάποιος υπηρώτης, πρώτα καμαρώνει που κατάγεται από την Καστάνιανη ή από οποιοδήποτε χωριό της Ελλάδας. Μετά νιώθει Έλληνας, μετά Ευρωπαίος και ύστερα κοσμοπολίτης. Πατώντας λοιπόν, και το βλέπω σε εσάς και δεν σας κολακεύω, σταθερά στην εντοπιότητα, με τη θετική σημασία του όρου, περνάτε μηνύματα ποιότητας και ότι δεν κινδυνεύετε όπως άλλοι να αλωτριωθούν, να σε παρασύρουν τα ρεύματα, διότι είσαι έρμεο των κυμάτων. Και όσοι δεν έχουν ρίζες να πατούν γερά σε μια βάση, παρασύρονται, αλωτριώνονται. Περνάει γρήγορα η ώρα. Τα δημόδια άσματα, δεν θα σας διαβάσω κανένα αυτή τη στιγμή, δείχνουν τη σοφία του λαού, αλλά και τη δημιουργικότητά της. Όταν δημοσιεύσω την μελέτη πια για αυτά τα πράγματα, θα σας δείξω ότι ο απλός λαϊκός άνθρωπος ξέρει το δημοτικό τραγούδι, αλλά το μετασχηματίζει. Δηλαδή καταγράφουμε προφορικές παραδόσεις, μετά από 2-3 μήνες σου το λέει διαφορετικά. Ας πούμε, ποτάμι για λιγόστεψε, ποτάμι στρέψε πίσω για να περάσω αντίπερα πέρα στα κλεφτοχώρια, και μετά μία γριούλα μου λέει ποτάμι για λιγόστεψε, διότι αυτό είναι το χνάρι στο οποίο πατά, και μετά δεν λέει ποτάμι στρέψε πίσω, μόνο λέει για κάνε παραπέρα για να περάσω αντίπερα, και δεν λέει μετά πέρα στα κλεφτοχώρια, αλλά στα κλέφτικα λιμέρια. Αυτή η δημιουργικότητα της γλώσσας με τις τεράστιες παραλλαγές των δημοτικών τραγουδιών είναι
πραγματικά αξιοθαύμαστο, που δείχνει ότι οι άνθρωποι δεν μιλούσαν τυποποιημένα και ψυχρά, δημιουργούσαν την παράδοση μέσα από τη δική τους δημιουργία και ψυχή. Μ' αρέσει πολύ αυτό που θα άξιζε να τραγουδηθεί κιόλας. «Με μάρανοι καστάνιανοι που είναι στη ράχια πάνω, δεξιά μεριάνε το χωριό και αριστεράν οι βρύσες, πάντα κορίτσια για νερό και μου ήρθαν φιλημένα. Κόρη μου, ποιος σε φίλησε και μου ήρθες φιλημένη?» Και μετά βέβαια τα ερωτικά τραγούδια της Υπήρου και του λαϊκού πολιτισμού είναι ανεπανάληπτα. Ξέρετε, οι απλοί άνθρωποι στα χωριά δεν είχαν τη δική μας σεμνοτυφία, ήταν ειλικρινείς, αυθόρμητοι, και οι λέξεις δεν ήταν όπως νομίζουν οι πρωτευουσιάνοι χυδαίες. Στα τετράδια κοινοβουλευτικού λόγου που επιμελείται η κυρία Αντιπρίτανης και καμάρι πραγματικά της Καστάνιανης, η αγαπητή συνάδελφος, τονίζει μέσα από την επιλογή που κάνει με τον περίφημο λόγο του Μαβίλη ότι δεν υπάρχουν χυδαίες γλώσσες, χυδαίοι άνθρωποι. Η χυδαιότητα λοιπόν δεν χαρακτηρίζει τις γλώσσες. Εδώ δεν έχουν δημοσιευθεί κάποια λαϊκά άσματα που και εμένα η ακαδημαϊκή ηθική δεν μου επιτρέπει να τα αναφέρω τώρα εδώ. Αλλά όταν αναφέρονται στο Σεβδά, αχ μωρέ Σεβδά και Καρασεβδά, και δείχνουν τον έρωτα των νέων ανθρώπων, μπαίνουν στην ψυχή, η αγάπη, περιγράφονται οι άνθρωποι, όχι σε εξειδανικευμένη μορφή. Από το γλωσσικό θησαυρό σπουδαία είναι τα τοπονύμια, τα οποία δυστυχώς και αυτά χάνονται, εννοώ τα μικροτοπονύμια. Γράφονται ολόκληρες ιστορίες, επιμέρους μελέτες για αυτά τα πράγματα. Η παράθεση των τοπονυμίων της Καστάνιανης είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι πάρα πολλά τοπονύμια είναι ναονύμια. Αγιά Βαρβάρα, Αγιά Παρασκευή, η Αγία Μαρίνα, ο Άι Δημήτρης. Ένα σωρό Άγιοι που δείχνει την πίστη των ανθρώπων. Υπάρχουν εδώ, και τελειώνω σε 2 λεπτά, εξαιρετικές ιστορικές μελέτες. Η κυρία Μπότσου είναι η πιο κατάλληλη να αναφερθεί φυσικά σε αυτά τα πράγματα και δεν θα αναφέρω τίποτε, αλλά είναι η τραγωδία και η συμφορά των πολέμων και του εμφυλίου πολέμου. Αλλά από την άλλη μεριά φαίνεται και ο ηρωισμός των ανθρώπων. Υπάρχουν συγκλονιστικές περιγραφές που θα τις έχετε διαβάσει ή θα τις διαβάσετε, που σου έρχεται να βάλεις τα κλάματα και λες αυτοί οι άνθρωποι αγωνίστηκαν για μια πατρίδα. Τώρα οι νέοι άνθρωποι σου λέει για ποια πατρίδα να πολεμήσουν. Αλλά πατρίδα είναι και η γλώσσα, είναι και η θρησκεία, είναι και τα ήθη και τα έθιμά μας, η ταυτότητά μας. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί που έδωσαν τη ζωή τους για μας να είμαστε ελεύθεροι, θα πρέπει να αποτελούν φωτεινά παραδείγματα, πρότυπα για να μπορούμε να ελπίζουμε σε ένα ελπιδοφόρο μέλλον. Αυτό που μου έκανε εντύπωση, επειδή ακούσαμε και για το τραγικό συμβάν και συλληπούμαστε πραγματικά την οικογένεια που έχασε το λουλούδι τους. Πόσα παιδιά δεν σκοτώθηκαν σε ναρκοπαίδια. Εδώ έχει μια συγκλονιστική περιγραφή. Και εμάς στο χωριό μου έχω περιγράψει ανάλογες καταστάσεις. Τι φρίκι να περιεργάζονται τα καημένα τα παιδάκια, τα βλήματα, τους όλμους και να πεθαίνουν, και είναι η συγκλονιστική παραπέφευση. Αλλά αυτό με το οποίο θέλω να τελειώσω, που αποτελεί και ιστορική μαρτυρία συγκλονιστική, είναι για τον Τάκη Τζούτη, που ήταν 21 χρόνων όταν εκτελέστηκε πρωτοετής φοιτητής της ιατρικής. Αξίζει να το διαβάσω και τελειώνω με αυτό, γιατί βλέπετε τι εγκλήματα έγιναν, αλλά και τι ποιότητα είχε αυτό το παιδί
που θα μπορούσε να ζούσε και να προσφέρει στην επιστήμη και την παιδεία, και όμως το μίσος των ανθρώπων για τους συνανθρώπους τους οδήγησε σε αυτές τις φρικτές βαρβαρότητες. Την τελευταία στιγμή πριν τον οδηγήσουν στο εκτελεστικό απόσπασμα, τα ξημερώματα της 9ης Μαρτίου του 49, την τελευταία στιγμή 7 η ώρα το απόγευμα, γράφει αυτά τα λόγια ο Τάκης. «Αξιολάτρευτη Μανούλα, την τελευταία στιγμή της ζωής μου σου γράφω το αποχαιρετιστήριο γράμμα. Σε ευχαριστώ για τους κόπους σου και για την αγάπη σου. Σε παρακαλώ όμως, και αυτή είναι η τελευταία μου επιθυμία, να μην στενοχωριέσαι για να μην αρρωστήσεις. Να προσέχεις τα παιδιά. Έτσι ήταν μοιραίο να χωρίσουμε με την πιο σκληρή πραγματικότητα. Τη Ρίτα, τη γιαγιά, καθώς και τον μπαμπά, τους ευχαριστώ για τους κόπους. Ο πατέρας δεν πρέπει να πικραθεί. Αφοσιωθείτε για τη μόρφωση και την ανάπτυξη των πολυαγαπημένων μου αδελφών, να γίνουν μεγάλες και να με αντικαταστήσουν στο μαγαζί, γιατί είχαν φούρνο και μοίρασε το ψωμί και το αλεύρι και όλα στον κόσμο που πεινούσε. Αυτό ήταν το έγκλημα αυτού του παιδιού. Επίσης σας παρακαλώ, προσέξτε αυτό, του παππού και της γιαγιάς, να καθυστερήσετε να το μάθουν, γιατί θα πεθάνουν. Όταν το μάθουν, μοιράστε τους την αγάπη μου και το σεβασμό μου. Πρέπει τα κορίτσια του Μπαρμπαβαγγέλη να ενισχυθούν και να παντρευτούν. Για όλους φρόντιζε αυτό το παιδί. Τους θείους, ξαδέλφια και φίλους χαιρετώ με την πιο γλυκύτητα που έχει ο ιστερικός χαιρετισμός. Με την ίδια θέρμη χαιρετίζω και τους πελάτες και όλους τους γνωστούς και φίλους. Γεια χαρά, Τάκης. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Χαραλαμπάκη και ελπίζουμε να τριτώσει το καλό και να σας έχουμε κοντά μας και την επόμενη χρονιά, κύριε Χαραλαμπάκη, ή όποια άλλη προκύψει η συνέχεια αυτής της προσπάθειας. Βέβαια, απαραίτητη προϋπόθεση γι' αυτό, για την έκδοση του τρίτου τεύχους εννοώ, είναι τα μπενεβρέκια, κατά την τοπική μας διάλεκτο, ή αλλιώς οι παράδες. Και αν προκύψει η τρίτη φορά, δεν θα πούμε απλά ότι γεννηθήκατε στην Κρήτη, αλλά ότι γεννηθήκατε ειδικά στο χωριό Ανατολή Ιεράπετρας. Προχωράμε στο δεύτερο ομιλητή μας. Μποζιάρης Αθανάσιος, καθηγητής φιλολογίας, επίτιμος λυκειάρχης, τέος δήμαρχος, τέος Δήμου Δελβινακίου. Οι διασταυρωμένες πληροφορίες μας λένε πως είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς δημάρχους της χώρας μας και ενισχύονται από το γεγονός ότι διετέλεσε δήμαρχος της περιοχής που τόσο πολύ αγαπά επί 3 συνεχόμενες τετραετίες. Πρόκειται για έναν εξαιρετικό επιστήμονα, έναν άνθρωπο με μεγάλο ηθικό ανάστημα, λάτρη του χωριού του και της ευρύτερης περιοχής Πογονίου που το περιλαμβάνει, ο οποίος κάθε φορά που τον καλούμε δεν φίδεται χρόνου, κόπου και χρήματος προκειμένου να μας συνδράμει με την παρουσία του. Τον ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό και τον παρακαλούμε να έρθει στο βήμα να μας πει 2 λόγια για το βιβλίο. Κύριε Μποζιάρη. Τώρα το να διαδέχεσαι στο βήμα τον κύριο Χαραλαμπάκη ή να προηγήσει της κυρίας Μπότσου, το λιγότερο που μπορείς να νιώθεις είναι δέος και οφείλω να το καταθέσω ότι το παθαίνω αυτή τη στιγμή. Φίλες και φίλοι συγχωριανοί, νιώθω χαρά αλλά και τιμή που ύστερα από 1,5 χρόνο περίπου και πάλι πριν από μια μεγάλη γιορτή, την προηγούμενη φορά στον πρώτο τόμο ήταν παραμονές Χριστουγέννων, τώρα είναι παραμονές Πάσχα, είμαι και είμαστε για να προλογίσουμε το δεύτερο τόμο του βιβλίου
περί Καστάνιανης Πογωνίου Ιωαννίνων, θησαυρίσματα και ανάλεκτα. Από την αρχή οφείλω και θέλω να επενέσω και εγώ τον Πολιτιστικό Σύλλογο του χωριού σας, το Διοικητικό του Συμβούλιο, τον Πρόεδρό του Δημήτρη Παπαγιάννη και καθένα ξεχωριστά από τα μέλη του, την ομάδα εργασίας του βιβλίου και την σύνδεσμο συνεργάτρια μεταξύ τους, την κυρία Εύη Παπαγιάννη. Όχι μόνο για τη δουλειά που έκαναν και το μόχθο που κατέβαλαν, αλλά κυρίως για τη συνέπεια των λόγων τους, καθώς σε εκείνη την παρουσίαση εδώ του πρώτου τόμου είχαν υποσχεθεί ότι σύντομα θα ακολουθήσει και ο δεύτερος τόμος. Και σήμερα πραγματώνεται εκείνος ο λόγος τους, υπό δυσμενείς μάλιστα συνθήκες και παρά τις αντιξοότητες από την έλλειψη ικανού αριθμού κούκων. Συνέπεια λοιπόν λόγων και έργων, ένα είδος που τελεί σήμερα υπό εξαφάνιση. Τώρα και ο δεύτερος τόμος γέμει Καστάνιανης και γεμίσματά του είναι η περαιτέρω παράθεση στοιχείων της τοπικής ιστορίας, η ζωντανή καταγραφή του ονοματολογίου των Καστανιανιτών που σημάδεψαν με τη ζωή τους τα συμπληρούμενα σήμερα 100 χρόνια ελευθεριάς, 1913-2013. Η παρουσίαση της συμμετοχής και της Καστάνιανης μαζί με την ευρύτερη περιοχή στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στον οποίο μάλιστα η περιοχή συμμετείχε και στις τρεις φάσεις του, δηλαδή και στην Ιταλική εισβολή, όπως χαρακτηριστικά καταγράφεται στο δεύτερο τόμο από 28 Οκτωβρίου 1940 έως 13 Νοεμβρίου 1940, στην γερμανική κατοχή και στην εθνική αντίσταση. Μάλιστα η αναφορά επεκτείνεται και στην απευκταία περίοδο του εμφυλίου πολέμου 1945-1949, με τρόπο όμως που βοηθάει τον αναγνώστη του σήμερα να γνωρίσει τη μεγάλη εκείνη συμφορά της πατρίδος και να προβληματιστεί για το μελανό στίγμα που άφησε πίσω της, από το οποίο και σήμερα ακόμη αγωνιζόμαστε να συνέλθουμε. Είναι όμως και ακόμη και η περίτεχνη και παραστατική περιγραφή όλων των στοιχείων του υλικού βίου. Η κατοικία, ο ρουχισμός, οι στολές, τα έπιπλα, τα σκεύη, ο καλοπισμός, η γεωργία, η κτηνοτροφία, το κυνήγι. Του κοινωνικού βίου, η γέννηση, ο γάμος, ο θάνατος. Του πνευματικού βίου, δημοτικά τραγούδια, χοροί, παραδόσεις, δυσιδαιμονίες, παροιμίες. Των αρχαιολογικών και λαογραφικών ευρημάτων της περιοχής. Και όλα αυτά αποκαλύπτουν μπροστά μας μια άλλη μορφή ζωής, άγνωστη αλλά υπαρκτή, δύσκολα πιστευτή. Και όμως είναι και υπαρκτή και υποδειγματική και μας γνωρίζει μια ανθρωπογεωγραφία ζηλευτή εκεί, σε εκείνη την άκρη της ελληνικής χώρας. Στο κέντρο της ανεβρίσκονται οι αρχές και τα ιδανικά της, όπως είναι η αγάπη για την ελευθερία, η φιλοξενία, η δημιουργικότητα, η κοινωνικότητα, η αλληλεγγύη, η αρχοντιά, η λεβενδιά και στη ζωή και στο θάνατο, η ολιγάρκεια στα υλικά, όταν τίποτε απολύτως περιττό, μόνο τα αναγκαία. Το μέτρον λοιπόν να κυριαρχεί παντού. Και εύλογα τέλος γεννιέται το ερώτημα, μπορούν όλα αυτά τα θησαυρίσματα και ανάλεκτα να βοηθήσουν το λαό μας σήμερα που βιώνει αυτό που βιώνει? Επειδή η κρίση λέγεται και έτσι πρέπει να είναι ταυτόχρονα και ευκαιρίες για επαναπροσδιορισμό της ρότας μας ως ανθρώπων και ως λαού, επειδή σήμερα έχουμε ένδια, αν όχι απώλεια αρχών και αξιών,
ναι, μπορούν να βοηθήσουν να βρούμε τον εαυτό μας που χάσαμε, ιχνολατώντας πάνω σε αξίες και